άκου κοκέ, άκου κουνιαγάκι μου. Εγώ χέρι σε ξένα λεφτά δεν βάζω. Μπράβο. Γιατί δεν βάζεις? Ευκολότατο. Έτσι θα κάνεις και θα πάρεις 100.000. Και αύριο το πρωί θα τις ξαναβάλεις στη θέση τους. Πώς θα κάνεις? Έτσι. Δεν με λυπάσαι, άσπλαχνε. Καλύτερα να λυπάμαι εγώ τον κοκό παρά να με λυπούνται οι άλλοι. Σάβα, εδώ μας χαμογελάει η τύχη μας. Δεν θέλω χαμόγελα. Γιατί? Γιατί και εσύ μου χαμογέλασες και βρέθηκα παντρεμένος. Έτσι να κάνεις το χέρι σου. Ρε γυναίκα, το έτσι δεν το φοβάμαι, το έτσι φοβάμαι. Τη φυλακή στα σίδερα είναι για τους λεβέντες. Είμαι λεβέντης εγώ. Αχ, τι ωραία που τα μπενάβιο, κύριο Σάβας. Μπενάβιο. Θέλω να πω, τα λέει. Α, σπανιόλικα θα είναι. 1 εκατομμύριο. Άρα, αληθινό. Ναι, βρέρετε. 1 εκατομμύριο δραχμές. Θα κρατήσεις εσύ αυτά τα λεφτά. Το εκατομμύριο. Και θα το έχουμε μέσα στο σπίτι μας. Όχι, θα τα πλώσουμε με μανταλάκια σταράτσα να ερίζεται. Απλώς σκέφτηκα, σε ποιον θα τα αφήσω? Στον πιο τίμιο άνθρωπο που γνώρισα στη ζωή. Άμα ο άνθρωπος είναι τίμιος, δεν χρειάζεται απόδειξη. Άμα πάλι δεν είναι τίμιος, σου μένει η απόδειξη και χάνεις τα λεφτά. Πού λεφτά? Μονάχα πάνω από το πτώμα μου θα τα πάρετε. Ήταν η Αφρυτάς. Όποιος φυλάει τα ρούχα του έχει τα λιστά. Ήμουνα 2,5 χρόνια άνεργος. Και τι θες δηλαδή? Να σου πληρώσουμε εμείς την ανεργία? Πρέπει να με καταλάβετε. Γιατί εγώ αν δεν πάρω την Έλλη, σας το λέω, θα είμαι ένας άνθρωπος με σπασμένη καρδιά. Και πώς θα πας ρε στράτο στον άφιο με την καρδιά κομμάτια? Εγώ το ξέρω. Θα μου πεις όταν θα πας στον άφιο θα την οξυγονοκολλήσεις. Έτσι μου ήρθε να του την μπουμπουνίσω. Κοκό, εδώ είναι. Άννα, κοίταξε με, βλέπεις. Παιδί μου, να, του τα δίνω. 100.000 είναι. Ξύπησε μέσα μου το εμπορικό δαιμόνιο. Ωρα τρέμε ο Νάση. Σε φαγαρίστο τέλει. Έδωσε 100.000 χωρίς να ρωτήσει τι θα της κάνει. Τι ξέρει από δουλειά στο βρέφος? Ποιο είναι το βρέφος? Εγώ. Εγώ.